Καλή σας μέρα. Good morning. Θα ήθελα να σας καλωσορίσω στο συνέδριό μας για τα 150 χρόνια από την πρώτη έκδοση του κεφαλαίου και τη σημασία του σήμερα. Να σας ευχαριστήσω πολύ για την παρουσία σας. Να ευχαριστήσω τους διακεκριμένους ομιλητές και σχολιαστές που θα έχουμε στη διάρκεια αυτού του τριημέρου που δέχτηκαν την πρότασή μας για να συμμετάσχουν σε αυτό το συνέδριο. Ελπίζω ότι τα συμπεράσματα που θα βγάλουμε, τα αποτελέσματα που θα έχουν στην διεθνή συζήτηση αλλά και στην εγχώρια συζήτηση θα είναι σημαντικά. Και θα ήθελα καταρχήν να σας πω μερικά πράγματα και για τους διοργανωτές, το περιοδικό Θέσεις και την Ρόζα Λούξεμπουργκ, το Ίδρυμα Ρόζα Λούξεμπουργκ, που ενδεχομένως τα ξέρετε, αλλά εν πάση περιπτώσει είναι καλό να επισημάνουμε κάποια πράγματα. Το κεφάλαιο, όπως ξέρετε, θεμελιώνει, είναι το μεγάλο έργο του Μάρξ και θεμελιώνει αυτό που ο ίδιος ονόμασε κριτική της πολιτικής οικονομίας, που είναι στην ουσία η κριτική ανάλυση του καπιταλιστικού συστήματος, αλλά και των ιδεολογημάτων μέσα από τα οποία νομιμοποιείται αυτό το σύστημα, που είναι ένα σύστημα ταξικής εξουσίας και εκμετάλλευσης, ως κάτι εντελώς διαφορετικό. Ο πρώτος τόμος, βλέπετε εδώ το εξώφυλλό του, κυκλοφόρησε λοιπόν το 1867 και έχουμε αυτή τη στιγμή στο γερμανικό πρωτότυπο την έκδοση της Μέγκα, όπου μπορούμε, όσοι διαβάζουμε γερμανικά ή όσων είναι μητρική μας γλώσσα, να διαβάσουμε το ίδιο το κείμενο της πρώτης έκδοσης. Η έκδοση την οποία ξέρουμε είναι η έκδοση του 1890, στην πραγματικότητα είναι το αναθεωρημένο κείμενο του πρώτου τόμου από τον ίδιο τον Μάρξ που βγήκε το 1872 και μετά από γλωσσικές και άλλες επιμέλειες εκδόθηκε από τον Έγγελς το 1890 και αυτή την έκδοση είναι που ξέρουμε, κυκλοφορεί βεβαίως σε 2 εκδόσεις στη Γερμανία. Ο Κάουτσκι όταν τελείωσε η περίοδος των δικαιωμάτων που είχε ο πρώτος εκδότης, η Dietz Verlag, έβγαλε αυτήν την περίφημη Volksausgabe το 1914, είναι και αυτή μια γνωστή έκδοση. Έχει σημασία διότι από αυτή την έκδοση βεβαίως προέκυψε και η πρώτη ελληνική μετάφραση για την οποία θα μιλήσουμε αμέσως μετά. Η πλέον συνηθισμένη έκδοση στα γερμανικά είναι αυτή που βλέπουμε τώρα, είναι από τα Marx Engels Werke, τα έργα των Marx και Engels και ανατυπώνεται συνεχώς. Έχει μεγάλο ενδιαφέρον αυτό και πρέπει να το στοχαστούμε ότι είναι ένα βιβλίο που ανατυπώνεται συνεχώς επί 150 χρόνια και βεβαίως υπάρχει η ίδια έκδοση και στη Μέγκα. Αυτό που διαφοροποιεί τη μία από την άλλη έκδοση είναι ότι στην Μέγκα υπάρχει ένας πρόσθετος τόμος επιμέλειας, ένας ολόκληρος τόμος που είναι το ίδιο μεγάλος όσο είναι και ο τόμος του κειμένου του Μάρξ. Εδώ μπορούμε να δούμε από τη Μέγκα για την οποία μιλάμε όλες τις εκδόσεις του κεφαλαίου. Είναι ό,τι έχει βγει την περίοδο 1867-1890 συμπεριλαμβανομένης της γαλλικής μετάφρασης την οποία ενέκρινε ο Μάρξ. Έτσι είναι τα πάντα εδώ, οι διαφορετικές εκδοχές του κειμένου. Και βεβαίως η πρώτη ελληνική μετάφραση που έχουμε είναι το 1927. Έχει ενδιαφέρον ότι το 1927 έχουμε 2 μεταφράσεις του κεφαλαίου. Η μία και οι 2 βγαίνουν τμηματικά σε τομίδια. Η πρώτη λοιπόν μετάφραση είναι τα 8 τομίδια αυτά, 1927, από τους αδερφούς Πουρνάρα, σοσιαλιστές, αλλά συγχρόνως υπάρχει μια καλύτερη μετάφραση, την οποία δεν την έχω εδώ για να σας δείξω, που είναι από τον Πουλιόπουλο και τον Δούμα. Ο Πουλιόπουλος ήταν μεγάλος θεωρητικός, όπως ξέρετε, του ελληνικού
μαρξιστικού και κομμουνιστικού κινήματος, που μετά τη διεθνή διάσπαση του κομμουνιστικού κινήματος προσανατολίστηκε προς τις απόψεις και τα οργανωτικά σχήματα που συνδέονταν με τον Τρότσκι. Η επόμενη έκδοση είναι του Σκουριώτη, 1954, σε μετάφραση δηλαδή Σκουριώτη. Έχουμε στα χρόνια του κράτους των εθνικοφρόνων αυτή την έκδοση που εμφανίζεται από Έλληνες γλωσσομαθείς του εξωτερικού. Βγαίνει το 1963 πρώτη φορά. Η πιο γνωστή μετάφραση του κεφαλαίου είναι το 1978. Είναι ίδια με τους Έλληνες γλωσσομαθείς, αλλά αυτή τη φορά εμφανίζεται ως μεταφραστής ο Παναγιώτης Μαυρομάτης. Βγαίνει συνεχώς, υπάρχει και σήμερα και βεβαίως είναι αυτό το πολύ γνωστό μπλε βιβλίο. Έχουμε την πρώτη μετάφραση και μοναδική που υπάρχει του πρώτου κεφαλαίου, της πρώτης έκδοσης του κεφαλαίου, του 1867, το οποίο στην δεύτερη έκδοση του Μάρξ του 1972 έγινε τα 3 πρώτα κεφάλαια. Πέρα από αυτό, η πρώτη έκδοση του 1967 περιείχε και ένα παράρτημα για την αξιακή μορφή. Αυτά τα δύο έχουν εκδοθεί εδώ το 1991 σε μια πάρα πολύ καλή μετάφραση, είναι η μοναδική που υπάρχει. Ο μεταφραστής είναι μάλιστα εδώ, ο Γιώργος Σταμάτης, καθηγητής που είναι από τους γνωστούς θεωρητικούς του μαρξισμού στη χώρα μας. Και τέλος έχουμε αυτή την έκδοση που είναι η τελευταία και έχει ημερομηνία 2016. Επομένως, μέχρι το 2016, από το 1927, όπως και στη Γερμανία με τις αντίστοιχες εκδόσεις, το βιβλίο αυτό συνεχώς εκδίδεται, που σημαίνει ότι είναι προφανής η σημασία που έχει για τον κόσμο. Αυτό που πρέπει να ξέρουμε εισαγωγικά, βέβαια θα τα συζητήσουμε όλα αυτά στο συνέδριο, είναι ότι το 1867, που είναι η σημαδιακή ημερομηνία επειδή βγήκε η πρώτη έκδοση του κεφαλαίου, ο Μάρξ είχε ήδη συγγράψει τα πρόχειρα, τα προσχέδια, τα drafts και των 3 τόμων του κεφαλαίου. Δηλαδή, όταν έβγαλε τον πρώτο τόμο, είχε ήδη συγγράψει τον δεύτερο και τον τρίτο. Μάλιστα, όταν είχε τελειώσει το χειρόγραφο του πρώτου τόμου, ξεκίνησε με τον τρίτο τόμο, έφτασε σε ένα σημείο, είδε ότι χρειάζεται το δεύτερο τόμο για να συνεχίσει, έγραψε το δεύτερο τόμο και μετά συνέχισε στον τρίτο. Αλλά την περίοδο το 1867 υπάρχουν ήδη και οι 3 τόμοι του κεφαλαίου, τους οποίους επεξεργάστηκε και έβγαλε πολύ αργότερα ο Έγγελς. Γιατί το λέω αυτό? Διότι ο Μάρξ δεν τους έβγαλε αυτούς τους τόμους και αυτό είναι ενδεικτικό της δυσκολίας αλλά και του εύρους, του μεγέθους, του μεγάλου αυτού επιστημονικού εγχειρήματος που ξεκίνησε ο Μάρξ, το οποίο ήδη αυτό μεθοδολογικά μας δείχνει ότι είναι μια θεωρία επιστημονική με ένα, όπως όλες οι επιστημονικές θεωρίες, ανοιχτές και η συμβολή μας πάνω σε αυτή μπορεί να είναι σημαντική. Έχουμε λοιπόν τα χειρόγραφα του Μάρξ από τους 3 τόμους του κεφαλαίου. Εδώ είναι το μέρος πρώτο που είναι το χειρόγραφο, τα προσχέδια του πρώτου τόμου, προσχέδιο του πρώτου τόμου. Επίσης έχουμε διάφορες σελίδες που βλέπουμε και το γραφικό του χαρακτήρα, αλλά και πώς γράφει έχοντας πράγματα, αφήνοντας κενά για να συμπληρώσει ή για να επεξηγήσει από κάτω. Και βεβαίως έχουμε μετά τα χειρόγραφα των αλλαγών που κάνει ο Μάρξ για να περάσει το βιβλίο αυτό από την πρώτη έκδοση του 1967 στη δεύτερη έκδοση του 1872, που όπως είπαμε έχει κάποιες αλλαγές που αξίζει να συζητούνται και είναι μεγάλη ευτυχία που έχουμε και το κείμενο στα ελληνικά του 1867 σε εκείνα τα κομμάτια που είναι διαφορετικά. Εδώ στη Μέγκα βλέπουμε τον τόμο επιμέλειας, το λεγόμενο απαράτ, που μας δείχνει τις διαφορετικές εκδοχές του κειμένου από την πρώτη στη δεύτερη έκδοση, κάποια σημεία τους με διαφορετικές εκδοχές. Ο δεύτερος τόμος επίσης βλέπετε πόσο δύσκολο είναι το κείμενο του Μάρξ σε κάποιες
σε κάποια σημεία με σβησίματα κτλ. Το ίδιο και στην επόμενη διαφάνεια που δείχνουμε, που έχει κάποιες σημειώσεις από κάτω. Ο τρίτος τόμος, το προσχέδιο, που είναι πάλι της ίδιας περίοδου, 63-68, με ένα κείμενο που ενσωματώνει και κομμάτια από κάποιο έντυπο, εφημερίδα ή περιοδικό. Και βεβαίως έχουμε εδώ την πρώτη, μετά έχουμε συντετμημένες εκδόσεις, γιατί φαίνεται ότι το ενδιαφέρον υπήρχε από πριν, αλλά για κάποιο κόσμο ή για κάποιους θεωρητικούς του μαρξισμού υπήρχε η ανάγκη και για εκλαΐκευση. Και το 1921, που ανατυπώνεται το 22, έχουμε μετάφραση με τον τίτλο «Καρλ Μάρξ το κεφάλαιον», βέβαια, έχουμε μετάφραση μιας περίληψης του κεφαλαίου που έκανε ο Πολ Λαφάργκ, ο γαμπρός του Μάρξ. Μάλιστα η έκδοση αυτή περιέχει ένα πρόλογο που είναι κριτική στο Μάρξ από τον Βιλφρέντο Παρέτο. Αυτή βγήκε λοιπόν πριν βγει η πλήρης μετάφραση του κεφαλαίου, που είναι 27-28, είχε κυκλοφορήσει το 1821 και βεβαίως μεταφράστηκε και το κείμενο του Κάουτσκι, που είναι οι οικονομικές θεωρίες του Καρλ Μάρξ, αυτός είναι ο πρωτότυπος τίτλος, μεταφράστηκε ως εκλαϊκευμένη περίληψη του κεφαλαίου. Έχουμε σημαντικά έργα για το κεφάλαιο, το περίφημο, να διαβάσουμε το κεφάλαιο των Αλτουσέρ, Μπαλιμπάρε, Σταμπλέ, Μασερέ και Ρανσιέρ. Ήταν η δεύτερη σε παγκόσμιο επίπεδο μετάφραση του όλου κειμένου, όχι μόνο του τμήματος Αλτουσέρ, Μπαλιμπάρ που κάναμε στα ελληνικά. Μετά ακολούθησε η ιταλική μετάφραση όλου του κειμένου, η αγγλική και η γερμανική. Από τον Ότο Φρίντερ Βόλφ έχει βγει και η γερμανική μετάφραση. Και έχουμε και άλλες πολλές εργασίες πάνω στο κεφάλαιο. Είναι ένα θέμα συνεχώς ανοιχτό και πολύ ενδιαφέρον. Ενδεικτικά σας παρουσιάζω τον Μαντέλ. Η Μέγκα, για την οποία μιλήσαμε, ξεκίνησε από έναν πολύ σημαντικό θεωρητικό του μαρξισμού, τον Νταβίντ Γκόλντενταχ, γνωστό ως Νταβίντ Ριαζάνοφ. Έτσι, το επαναστατικό του, ας πούμε, ή πολιτικό ψευδόνυμο ήταν Ριαζάνοφ. Ακαδημαϊκός, είχε κακή τύχη, καθότι υπήρξε θύμα των σταλινικών εκαθαρίσεων και το 1938 εκτελέστηκε. Μπόρεσε όμως, χωρίς να βγάλει κεφάλαιο σε αυτή την περίπτωση, σε αυτή την περίοδο, από το 1927 να ξεκινήσει αυτή την επιμελημένη έκδοση των έργων Μάρξ και Έγγελς, τη λεγόμενη Μέγκα, Μάρξ Έγγελς Gesamtausgabe, συνολική έκδοση σημαίνει αυτό. Και εδώ έχουμε όλους τους τόμους της πρώτης Μέγκα, του Ριαζάνοφ και της διάδοχης κατάστασης με κάποιον Αντοράτσκι που ξεκίνησε αμέσως μετά. Εδώ βλέπετε τον πρώτο ημιτόμο της έκδοσης του Ριαζάνοφ. Κάποια πρόσθετα ντοκουμέντα για να δούμε την πάλη του Μάρξ με τα κείμενα και τη θεωρία. Αυτό είναι το χειρόγραφο της κρίσης του 1857. Βλέπετε, περιέχει αριθμούς, υπολογισμούς, κομμάτια από εφημερίδες που έχουν προσθεθεί. Ένα γράμμα στον Έγγελς του 1859, είναι η ίδια περίοδος, γιατί από το 57 αρχίζει ο Μάρξ τη συστηματική πραγμάτευση της κριτικής πολιτικής οικονομίας, με το χειρόγραφο 1857-58 που είναι τα Grundrisse σήμερα. Άλλο ένα ντοκουμέντο, αυτή είναι η μοναδική διασωζόμενη σελίδα από το Κομμουνιστικό Μανιφέστο, η οποία από το 2013 έχει ενταχθεί στα ντοκουμέντα παγκόσμιας κληρονομιάς της UNESCO. Δεν έχουμε άλλη σελίδα από το χειρόγραφο του Κομμουνιστικού Μανιφέστου. Η γερμανική ιδεολογία, βλέπετε σελίδες του χειρογράφου σε ποια μορφή ήτανε. Έρχομαι λοιπόν τώρα στους διοργανωτές. Η Θέσεις είναι ένα περιοδικό το οποίο ξεκινάει τον Οκτώβριο του 1982. Είναι μια προσπάθεια να αναπτύξουμε περαιτέρω την μαρξιστική θεωρία.
μέρος της δουλειάς και της λογικής, ας το πούμε έτσι, αυτής της προσπάθειας που συνεχίζεται από τότε είναι... Θα έχετε την ευκαιρία να ακούσετε από κάποιους εισηγητές. Πολύ συχνά μας έγινε η κριτική ότι θα πρέπει περισσότερο να ασχοληθούμε με την πρακτική και με τις λύσεις τις άμεσες που μπορούν να υπάρχουν, και η μεγάλη ενασχόληση με τη θεωρία ίσως να είναι και χάσιμο χρόνου. Θεωρώ ότι στη συγκυρία που βρισκόμαστε σήμερα αποδεικνύεται ακριβώς το αντίθετο, δηλαδή ότι χρειαζόμαστε τη θεωρία για να καταλάβουμε πού είμαστε, πού πορευόμαστε, τι στρατηγική μπορεί να έχουμε, τι κάνουμε, τι μπορεί να αλλάξει και τι όχι. Αυτό σαφώς έλειπε και τα αποτελέσματα τα βλέπουμε με δραματικό τρόπο. Περνάω γρήγορα τα τεύχη των θέσεων, λίγα που θέλω να σας δείξω. Ήδη το 1984 το τεύχος 6 έχει αφιέρωμα στο Μάρξ. Αυτό είναι ένα τεύχος που συζητήθηκε αρκετά του Οκτωβρίου 2002 σε μια ειδική συγκυρία που είχαμε στην Ελλάδα τότε. Το τεύχος 100 έχει αφιέρωμα ο Μάρξ σήμερα. Η νέα μορφή από το 120 έχει αλλάξει λίγο το format. Και το τελευταίο τεύχος, το οποίο κυκλοφόρησε μόλις, είναι έξω, αν θέλετε μπορείτε να το προμηθευτείτε. Η διοργάνωση γίνεται με το Ίδρυμα Ρόζα Λούξεμπουργκ. Ατομικά κάποιοι από εμάς έχουμε στενή συνεργασία με το Ίδρυμα στην Ελλάδα. Θεωρούμε ότι επιτελεί ένα εξαιρετικό έργο, ένα έργο που στα αποτελέσματά του αλλά και στη μορφή της οργάνωσης είναι καινούριο για τη χώρα. Έχουν γίνει πάρα πολλές εκδηλώσεις, έχουν εκδοθεί σημαντικά βιβλία που έχουν παίξει ρόλο στη συγκυρία. Βιβλία, για παράδειγμα, όπως αυτό του Δημήτρη Ψαρά για τη Χρυσή Αυγή, έπαιξαν ρόλο για τη διαμόρφωση της κατάστασης αναφορικά με την ανάπτυξη του ναζισμού στην Ελλάδα, διότι, όπως ξέρετε, έχουμε μια αμιγώς ναζιστική οργάνωση, όχι νεοφασιστική ή οτιδήποτε άλλο. Να σας πω ότι πέρα από τα βιβλία και οτιδήποτε άλλο, στο Ίδρυμα Ρόζα Λούξεμπουργκ της Αθήνας οργανώνονται μαθήματα ανάγνωσης του κεφαλαίου. Είναι σημαντικά για νέους επιστήμονες, οικονομολόγους, κοινωνικούς επιστήμονες. Υπάρχουν τμήματα που έχουν ήδη τελειώσει τους 2 τόμους του κεφαλαίου και προχωράνε στον τρίτο. Έχοντας πει αυτά, εγώ τελειώνω. Σας ευχαριστώ για μια ακόμα φορά και θα ήθελα να καλέσω, για να αρχίσει η πρώτη συνεδρία, την εκπρόσωπο που έχουμε εδώ, μία από τις εκπροσώπους του Ιδρύματος Ρόζα Λούξεμπουργκ στην Ελλάδα, η οποία μάλιστα ήρθε ενώ είχε κάποιο πρόβλημα με αυτή τη γρίπη που κυκλοφορεί, την Ηλέκτρα Αλεξανδροπούλου, για την πρώτη συνεδρία που θα έχει ως εισηγητή το Μίχαελ Χάινριχ από το Βερολίνο και σχολιαστεί το Δημήτρη Παπαφωτίου. Επομένως, καλώ την Ηλέκτρα να έρθει για να αρχίσει.